αν θέλετε, ανοίξτε εδώ την περίπαρουσία που μας έρχεται από τις Μιλιές. Εδώ. Όμως η καταγωγή της είναι από την Αφρική. Είναι μόλις 16 χρόνων και τη λένε Τάμι Μασάι. Γυρίζω τις πλάτες μου στο μέλλον που φτιάχνετε όπως θέλετε, αφού η ιστορία σας ανήκει, σαρώστε το λοιπόν αν επιμένετε. Στα αυτιά μου δεν χωράει υποσχέσεις, το έργο το έχω δει, με τρελαίνετε, το πλοίο των ονείρων μου με πάει σε κόσμους που εσείς δεν τους αντέχετε. Μένω μονάχος στο παρόν, να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται, κι αν έχω τις συνέπειες του νόμου, συνένοχος στο φόβο δεν θα με έχετε. Μένω μονάχος στο παρόν, να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται, κι ας έχω τις συνέπειες του νόμου, συνένοχος στο φόβο δεν θα με έχετε. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς σας βρήκα. Είσαι η τέλεια φωνή. Ευχαριστώ πολύ. Έχεις το χρώμα που πρέπει, τα ανεβάσματα, τα κατεβάσματα. Είσαι τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να έρθεις στη δική μου ομάδα. Θα σε κάνω σούπερ. Θα σε πάρω στην Αμερική μαζί μου, στην περιοδία μου. Τάμι, θέλω να σε πάρω εγώ στη δικιά μου ομάδα. Θα σε ανεβάσω πολλά επίπεδα. Θέλουμε να μας δώσεις ένα ντο ακόμα. Δώσε μας λίγο, πες μας πάλι το ρεφρέν. Λίγο να σε ακούσουμε. Ακαπέλα, έτσι. Ακαπέλα. Να ακούσουμε τη χρειά σου, τη φωνούλα σου. Μένω μονάχος στο παρόν, να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται, κι ας έχω τις συνέπειες του νόμου, συνένοχος στο φόνο δεν θα με έχετε. Ευχαριστώ. Τρελαίνομαι λέω, στη δικιά μου ομάδα θα έρθω. Στο δικά μου, θα κάνουμε πολλά πράγματα. Τεράστια. Να σε πάρω εγώ στην ομάδα μου, μου θυμίζεις τον Ντέμπι, είναι κοντός, είναι σφινόπουτσας. Να σε πάρω εκεί, μαζί μου θα είναι πιο όμορφα το γκρουπ, νομίζω. Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι σας εκτιμώ όλους και τους 4 και θα ήθελα να πάω και με τους 4, αλλά τρελαίνομαι! Ένα χειροκρότημα λοιπόν. Διάλεξε το Σταβέντο, μπράβο. Εντάξει Σταβέντο, όχι από τώρα αυτά, όχι από τώρα. Λοιπόν, η επόμενη υποψηφιότητα, καλά κρατεί ο καιρός.